Αν σας αρέσει να έχετε τον απόλυτο έλεγχο της καλλιέργειας των φυτών, η υδροπονική μέθοδος σας ταιριάζει γάντι. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε τον ευκολότερο τρόπο για να ξεκινήσετε. Πάμε! Η υδροπονία είναι τεχνική καλλιέργεια φυτών εκτός εδάφους. Οι ρίζες βρίσκονται μέσα σε νερό και θερμικό διάλειμμα. Δεν είναι σύγχρονη μέθοδος, αλλά αρχαία και χρονολογείται χιλιάδες χρόνια π.Χ. Εφαρμόζεται σε περιοχές που δεν μπορεί να πραγματοποιηθεί η κλασική γεωργία λόγω ακατάλληλου κλίματος ή λόγω έλλειψης καλλιεργήσιμης γης. Μπορεί να εφαρμοστεί σε εσωτερικό και εξωτερικό χώρο. Και στις δύο περιπτώσεις η θερμοκρασία του νερού πρέπει να κυμαίνεται μεταξύ 18 και 27 βαθμών Κελσίου. Σε εσωτερικό χώρο η διατήρηση αυτής της θερμοκρασίας είναι σχετικά εύκολη. Σε εξωτερικό χώρο είναι δυσκολότερη, ιδιαίτερα το χειμώνα και το καλοκαίρι. Τα δοχεία σε εξωτερικό χώρο δεν πρέπει να βρέχονται από την βροχή, γιατί η βροχή αλλάζει το pH του νερού και μπορεί να προκαλέσει υπερχείληση. Όπως είπαμε πριν, έχουμε τον απόλυτο έλεγχο της θρέψης αλλά και των συνθηκών ανάπτυξης των φυτών. Με την υδροπονική μέθοδο καλλιέργειας γίνεται επίσης οικονομία νερού. Η παραγωγή απαιτεί 90% λιγότερο νερό από μια συμβατική καλλιέργεια. Οικονομία λιπασμάτων. Οικονομία χώρου. Σε μικρό χώρο καλλιεργούνται πολλά φυτά. Επιπλέον, σε κάποια υδροπονικά συστήματα γίνεται εκμετάλλευση ακόμα και των κάθετων επιφανειών. Μείωση ασθενειών εδάφους, συνεπώς μειωμένα χημικά. Μεγαλύτερη ανάπτυξη και απόδοση των φυτών. Δεν υπάρχουν ζυζάνια, συνεπώς δεν χρησιμοποιούνται καθόλου ζυζανιοκτώνα. Δεν γίνεται καμία χωματουργική εργασία, μιας και δεν υπάρχει χώμα. Και τέλος, έχουμε ελάχιστη επιβάρυνση στο περιβάλλον. Υπάρχουν πολλές μέθοδοι υδροπονίας. Η πιο απλή είναι η μέθοδος του Kratky. Θεωρείται η πιο απλή μέθοδος γιατί δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσουμε καθόλου ηλεκτρικό ρεύμα. Είναι ιδανική μέθοδος για κάποιον που πρωτοξεκινά την υδροπονία. Καλλιεργούμε λοιπόν φρέσκα λαχανικά και βότανα για την κουζίνα μας με το πιο απλό και διασκεδαστικό τρόπο. Μπορούμε να καλλιεργήσουμε οποιοδήποτε φυτό αναπτύσσεται υπέργεια. Τα πιο δημοφιλή όμως φυτά για αυτή τη μέθοδο είναι φυλλώδη λαχανικά, όπως για παράδειγμα σπανάκι και μαρούλι. Μεγάλα λαχανικά, δηλαδή ντομάτες, ντοματίνια, πιπεριές, φράουλες, ακούρια. Βότανα, όπως μέντα, δυόσμο, ρίγανη, βασιλικό, κόλιανδρο, μαϊντανό, λεβάντα, θυμάρι, δενδρολίβανο. Αυτά εδώ τα δοχεία χωράνε περίπου 20 λίτρα νερό και είναι ιδανικά για μεγάλα λαχανικά, όπως για παράδειγμα ντοματιά, πιπεριά, φραουλιά κτλ. Φροντίζουμε στο πάνω μέρος να έχουν καπάκι για να μην εξατμίζεται το νερό. Αν έχουμε μικρά φυτά, όπως για παράδειγμα μαρούλια, μαϊντανό ή βασιλικό, τότε αυτά εδώ τα δοχεία είναι μια χαρά. Επίσης, δεν πρέπει να είναι διάφανα όπως αυτό εδώ. Στα διάφανα δοχεία αναπτύσσεται άλγη από την άμεση ηλιακή ακτινοβολία και δημιουργεί πολλά προβλήματα στα φυτά. Εγώ τα τυλίγω με αλουμινόχαρτο ή τα βάφω με ένα σκούρο χρώμα για να εμποδίσω την άλγη να αναπτυχθεί. Δοχείο. Σπόρους. Ένα μέσο σποράς, για παράδειγμα πετροβάμβακα ή δισκία συμπιεσμένης τύρφης. Γλαστράκια υδροπονίας. Μετρητή pH. Μετρητή αλάτων. Θερμόμετρο υγρών. Λίπασμα. Ρυθμιστή pH. Και διογκωμένη άργυλο. Τα παραπάνω υλικά έχουν χαμηλό κόστος. Στην περιγραφή του βίντεο θα βρείτε links για να τα προμηθευτείτε. Για να καταλάβουμε τη διαδικασία, πάμε να κάνουμε μαζί ένα παράδειγμα, ξεκινώντας με ένα πανεύκολο φυτό, το μαρούλι. Γεμίζουμε ένα δοχείο με νερό
Αν υπάρχει δυνατότητα αποσταγμένου, το προτιμάμε. Προσθέτουμε λίπασμα υδροπονίας και ανακατεύουμε. Μετράμε την ηλεκτρική αγωγημότητα με το μετρητή αλάτων. Στο μαρούλι πρέπει να είναι μεταξύ 0,8 και 1,2. Με αυτόν τον τρόπο μετράμε τη σωστή ποσότητα του λιπάσματος μέσα στο νερό, μιας και βρίσκεται υπό τη μορφή αλάτων. Διαλέγουμε τη χαμηλότερη συνιστόμενη τιμή, γιατί στα πρώτα στάδια του ένα φυτό δεν έχει μεγάλες ανάγκες σε λίπανση. Όσο το φυτό μεγαλώνει, τόσο αυξάνουμε την ποσότητα του λιπάσματος. Στην περιγραφή του βίντεο έχω αφήσει λίστα με τις τιμές της ειδικής αγωγημότητας για τα περισσότερα φυτά. Αφού ρίξουμε το λίπασμα, μετράμε το pH. Στο μαρούλι η τιμή πρέπει να κυμαίνεται μεταξύ 5,5 και 6,5. Μετράμε και ρυθμίζουμε το pH στο 6. Για να πετύχουμε αυτό, ρίχνουμε πολύ μικρές ποσότητες από το ρυθμιστή pH. Ρίχνουμε λοιπόν μικρές ποσότητες 1 ml με μία σύριγγα ή μία πιπέτα. Ανακατεύουμε και περιμένουμε 15 λεπτά. Επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία έως ότου το pH γίνει 6. Το pH πρέπει να είναι ρυθμισμένο για να έχουμε μέγιστη απορρόφηση των θρεπτικών στοιχείων. Αν δεν ρυθμίσουμε το pH, ενδεχομένως να δούμε κυτρινίσματα στα φύλλα και κακή ανάπτυξη του φυτού. Σπέρνουμε σπόρους σε υπόστρωμα πετροβάμβακα. Ο πετροβάμβακας είναι ένα υγιεινό, αποστηρωμένο και αδρανές μέσο καλλιέργειας που απορροφά εύκολα το νερό και τα θρεπτικά συστατικά. Έτσι επιτρέπει την άριστη ανάπτυξη του φυτού στα πρώτα στάδια της ζωής του. Ποτίζουμε. Εναλλακτικά, αν δεν έχουμε υπομονή, αγοράζουμε έτοιμα μικρά φυτά και ξεπλένουμε τις ρίζες τους. Τοποθετούμε το φυτό μέσα στο πετροβάμβακα. Βάζουμε μέσα στο καλαθάκι το φυτό και διογκωμένη άργυλο. Η άργυλος βοηθά στη στήριξη, συγκρατεί υγρασία και μπλοκάρει το φως να εισχωρήσει στο εσωτερικό της γλάστρας. Υπάρχουν και άλλα υλικά στήριξης που θα τα δούμε σε επόμενα βίντεο. Βάζουμε το γλαστράκι μέσα στο δοχείο έτσι ώστε οι πρώτες ρίζες να είναι στο νερό και να υπάρχει ένα κενό για οξυγόνο. Σε λίγες μέρες οι ρίζες θα εξαπλωθούν μέσα στο νερό. Όσο μεγαλώνουν οι ρίζες, απορροφούν νερό και θρεπτικά συστατικά. Το οξυγόνο το παίρνουν τα φυτά από τις ρίζες που βρίσκονται στον αέρα και όχι από τις ρίζες που βρίσκονται μέσα στο νερό. Σε 27 με 35 μέρες τα μαρούλια θα είναι έτοιμα για συγκομιδή. Κανονικά η μέθοδος αυτή έχει δημιουργηθεί για να μην αλλάζουμε το νερό. Παρ' όλα αυτά, η πράξη δείχνει ότι καλό είναι να το αλλάζουμε. Με την πάραδο του χρόνου, τα θρεπτικά συστατικά αλλάζουν αναλογία και μπορεί να επηρεάσουν το pH και έτσι να κυτρινίσουν τα φύλλα. Επίσης, ίσως αναπτυχθούν βακτήρια και μύκητες που βλάπτουν τις ρίζες των φυτών. Έτσι λοιπόν, αλλάζουμε το νερό τουλάχιστον μια φορά το μήνα και για να είμαστε ασφαλείς, ανά 15 μέρες. Φυσικά δεν ξεχνάμε να προσθέσουμε νέα λιπάσματα και να ρυθμίσουμε το pH. Κάθε εβδομάδα ελέγχουμε την ποσότητα των λιπασμάτων, το pH και τη στάθμη του νερού. Αν η στάθμη του νερού έχει πέσει πολύ λόγω εξάτμισης, τότε συμπληρώνουμε νερό μέχρι τη μέση του δοχείου και όχι παραπάνω, γιατί χρειαζόμαστε τις εναέριες ρίζες για οξυγόνωση. Επίσης, αν χρειάζεται συμπλήρωση λιπάσματος ή ρύθμιση του pH, επεμβαίνουμε. Στην υδροπονία, η θερμοκρασία του νερού πρέπει να είναι μεταξύ 18 και 27 βαθμών Κελσίου. Στις χαμηλές θερμοκρασίες δεν μπορεί το φυτό να απορροφήσει θρεπτικά συστατικά. Αντίθετα, σε υψηλές θερμοκρασίες δημιουργούνται συνθήκες για μύκητες και βακτήρια που μπορούν να καταστρέψουν το φυτό. Για το μαρούλι, η ιδανική θερμοκρασία είναι αυτή μεταξύ 18 και 21 βαθμών Κελσίου. Αν έχουμε τα φυτά σε εσωτερικό χώρο σε ένα πολύ φωτεινό σημείο, ίσως να μην χρειάζονται φώτα. Για παράδειγμα, σε ένα νότιο παράθυρο που έχει άπλετο φως.
Αν όμως έχουμε τα φυτά σε σκιερό σημείο, τότε χρειάζεται να τα βάλουμε κάτω από μια ειδική λάμπα ανάπτυξης. Τα μαρούλια χρειάζονται 14 με 16 ώρες την ημέρα το φως της λάμπας. Το κόστος είναι σχετικά μικρό και στην περιγραφή του βίντεο έχω βάλει links για να προμηθευτείτε αυτές τις λάμπες. Σε επόμενα βίντεο θα δούμε λεπτομερώς πώς καλλιεργούμε με τη μέθοδο αυτή τα σημαντικότερα βότανα και λαχανικά. Ξεκινήστε την υδροπονία, στείλτε μου τις απορίες σας και φωτογραφίες από τα φυτά σας. Γεια σας!